Λοιπόν, έκατσα και υπολόγισα. Έχω 25 μέρες που κάνω Herbalife. Η διατροφή μου κόστισε μέχρι τώρα, με σοκολάτες, chips και υποκατάστατα γεύματος, πρωί και βράδυ, 4,5 ευρώ την ημέρα. Δεν αγόρασα μέσα σε αυτές τις μέρες, δεν κατανάλωσα συμπληρώματα διατροφής από το φαρμακείο, που κοστίζαν άλλα τόσα. Δεν πάω γυμναστήριο, απλά περπατάω. Νιώθω το ίδιο δυνατή με το να πήγαινα γυμναστήριο και να έπαιρνα συμπληρώματα διατροφής. Άρα μάλλον οικονομία δεν έκανα. Ή είμαι